Αγαπητοί συνάδελφοι, στις 7, 8 και 9 Απρίλη πραγματοποιούνται οι αρχαιρεσίες ανάδειξης των αντιπροσώπων που θα εκπροσωπήσουν το σύλλογό μας στο 51ο Τακτικό Συνέδριο της Ομοσπονδίας που θα πραγματοποιηθεί το Μάιο στη Ρόδο. Το συνέδριο κρίνεται για τη Συνδικαλιστική Ενωτική Πρωτοβουλία ως το πιο κρίσιμο συνέδριο των τελευταίων 20 ετών. Υποέωτα πως το 2015 ήταν στην πρωτοπορία του αγώνα, σήμερα θυμίζει ένα φάντασμα του παλιού καλού εαυτού της. Και υπάρχει εξήγηση, συνάδελφοι. Τα τελευταία χρόνια διοικείται με απόλυτη πλειοψηφία από την παράταξη Συνδικαλιστικής Ανατροπής, η οποία, αντί να χρησιμοποιήσει αυτή την αυτοδυναμία για να διεκδικήσει με όρους κινήματος όλα τα κυρίαρχα θεσμικά και οικονομικά ζητήματα που μας απασχολούν, χρησιμοποίησε αυτή την αυτοδυναμία για να ενισχύσει τους μηχανισμούς για τις μικροπαραταξιακές επιδιώξεις, την ανούσια αυτοπροβολή των στελεχών της, οδηγώντας την οργάνωση στον πλήρη εκφυλισμό. Όλες οι μεγάλες διεκδικήσεις του εργατικού κινήματος ΟΝΟΤΑ έχουν μεταφερθεί εξ ολοκλήρου στους δικηγόρους και στις δικαστικές αίθουσες. Ήταν μια δημόσια παραδοχή από την πλευρά τους της ανικανότητας να διεκδικήσουν όρους κινήματος όλα τα μεγάλα αιτήματα του κλάδου. Στις 7 και 8 και 9 Απρίλη σας καλούμε να στηρίξετε δυναμικά το ψηφοδέλτιο της Συνδικαλιστικής Ενωτικής Πρωτοβουλίας, το οποίο απαρτίζεται από δοκιμασμένους συναδέλφους που επί σειρά ετών ήταν στην πρώτη γραμμή του αγώνα. Δεν μπορούν να αντιπαρατεθούν μαζί μας με αρχές, θέσεις και αξίες. Μπορούν να αντιπαρατεθούν μονάχα με την ενεργοποίηση, συνάδελφοι, της γνωστής μονταζιέρας που τις τελευταίες μέρες διασπείρει ξανά δεξιά και αριστερά την καταστροφολογία ότι τάχα αν δεν στηριχτεί η συγκεκριμένη παράταξη θα υπάρξουν καταστροφικές συνέπειες στο εσωτερικό. Είναι κούφιες απειλές που δεν έχουν τη δύναμη να τις πραγματοποιήσουν. Δεν μπορούν να τις πραγματοποιήσουν, συνάδελφοι, γιατί η πρωτοβουλία είναι η ασπίδα των δικαιωμάτων όλων των εργαζομένων. Ό,τι έχουμε κερδίσει, συνάδελφοι, τα τελευταία χρόνια στο Δήμο και στην Ομοσπονδία έχει τη δική μας ανεξίτηλη σφραγίδα. Ήμασταν πάντα στην πρώτη γραμμή του αγώνα. Στις 7 και 8 και 9 Απρίλη σας καλούμε να σπάσετε το φράγμα του φόβου. Σας καλούμε να στηρίξετε μαζικά το ψηφοδέλτιο της Συνδικαλιστικής Ενωτικής Πρωτοβουλίας. Δίνουμε μήνυμα στο εσωτερικό, αλλάζουμε κινηματικά την Ομοσπονδία μας. Καλό αγώνα, συνάδελφοι!